τα επόμενα επεισόδια της σειράς αναμένονται συγκλονιστικά, με τον Βουρλάκη και το Φαρμάκι να έρχονται αντιμέτωποι όταν η αλήθεια φτάνει ξαφνικά στο φως. Ο Παύλος θα μάθει πως ο καλύτερος του φίλος πυροβόλησε τον Αντώνη. Ο Ευθύμης φυσικά δεν θα του το αρνηθεί. Άλλωστε δεν έχει και νόημα πια. Όλα έχουν τελειώσει για τον ίδιο. Ο Ευθύμης θέλει να βάλει τέλος στη ζωή του, αλλά είναι πολύ δειλός για να αυτοκτονήσει. Έτσι ζητάει από τον καλύτερο του φίλο να το σκοτώσει, να τον βγάλει μια και καλή από τη μέση. Σύμφωνα λοιπόν με τελευταίες πληροφορίες, ο Βρουλάκης αρνείται να σκοτώσει το Φαρμάκι. Του φωνάζει πως η τιμωρία του θα έρθει μέσα από τη φυλακή και πως δεν του αξίζει να φύγει από αυτή τη ζωή έτσι. Πρέπει να πληρώσει για όλα. Ο Ευθύμης τότε θολώνει. Αρπάζει τον Παύλο και του φωνάζει πως αν δεν το σκοτώσει άμεσα θα δολοφονήσει όλη του την οικογένεια. «Θα σκοτώσω τη Μαρίνα, τον Αντώνη και την Αργυρό. Θα τους τελειώσω όλους», του φωνάζει. Τότε ο Παύλος, στο άκουσμα αυτών, θολώνει. Αρπάζει το μαχαίρι και στέκεται απέναντι από τον παιδικό του φίλο. Άραγε θα το δολοφονήσει όπως του ζητάει. Από την άλλη πλευρά τώρα, ο Μαθιός ετοιμάζει τις βαλίτσες του για να πραγματοποιήσει μια εκδρομούλα στα Γιάννενα. Ο στόχος του δεν είναι να κάνει ταξίδια αναψυχής, αλλά να πει δύο πράγματα στο Σταύρο, τον πρώην άνδρα της Αργυρός. Κατάσταση, όπως είναι αναμενόμενο, θα ξεφύγει. Ο Σταύρος αρνείται να αποσυρθεί από τα δικαιώματα του ως πατέρας του μικρού Πετρί. Ο ίδιος στρέμει στην ιδέα πως όλα θα τελειώσουν εάν πάρει το επίθετό του από το παιδί. Δεν θέλει να χάσει την ελπίδα και δεν θέλει να χάσει τον μικρό και την Αργυρό. Ένας νέος πόλεμος θα ξεσπάσει. Καλλιόπη πιέζει τις οικογένειες για να πάρει το μωρό το επίθετο των Σταματάκηδων. Η Αργυρό αποφασίζει πως πρέπει να κινηθεί νομικά για να πετύχει το σκοπό της. Ο Μαθιός, ο οποίος είναι ταραγμένος το τελευταίο διάστημα, ανακοινώνει σε όλους πως θα πάει στα Γιάννενα για να πιάσει από κοντά το Σταύρο. Σύμφωνα με τις πληροφορίες μας, ο Μαθιός γίνεται έξαλλος και φωνάζει σε όλους πως κάποιος πρέπει να του βάλει μυαλό. Δεν γίνεται για ένα καραπρίτσιο το παιδί να έχει λάθος επίθετο. Πάω στα Γιάννενα τώρα. Η Αργυρό τον οικετεύει να λογικευτεί και του ζητάει να μείνει στην Κρήτη. Για το θέμα θα διευθετηθεί μέσω της δικαιοσύνης. Ο Μαθιός όμως δεν ακούει τίποτα. Παρ' όλα αυτά, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε στο καμπανάκι δεξιά, έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα μας. Αυτά για τώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!